Λοιπόν, παρακολουθήσατε την ημέρα που ένας καλός άντρας σταματά να τα αποκαλύπτει όλα, είναι η μέρα που ολόκληρη η ζωή του αλλάζει. Ναι, θα το αναλύσω λίγο περισσότερο. Δεν μιλάω για το να γίνει ψυχρός ή εγωιστής. Μιλάω για τη στιγμή που τελικά καταλαβαίνει ότι το μόνο άτομο που έχει εγκαταλείψει για πολύ καιρό είναι ο εαυτός του. Και αυτό δεν είναι δίκαιο. Κάθε άντρας έχει ένα σημείο καμπής. Κάθε άντρας έχει εκείνη τη στιγμή που κάτι μέσα του πρέπει να ξυπνήσει. Όχι από θυμό, αλλά από αλήθεια. Γιατί για χρόνια οι περισσότεροι άντρες έχτιζαν ολόκληρη την ταυτότητά τους γύρω από το να είναι απαραίτητοι. Να είναι ο πάροχος, να είναι ο βράχος, να είναι αυτός που απορροφά όλο το χάος, ώστε όλοι οι άλλοι να μπορούν να αναπνεύσουν και να χαλαρώσουν. Και πάλι δεν είναι δίκαιο. Το έχω παρακολουθήσει περισσότερες φορές από όσες μπορώ να μετρήσω. Το έχω δει με τους πελάτες μου, στην οικογένειά μου, με άντρες στη δική μου ζωή και το έχω δει από πρώτο χέρι με τον άντρα μου πολύ πριν χτίσουμε ποτέ κάτι μαζί. Ένας καλός άντρας θα κουβαλάει τα πάντα μόνος του και θα κουβαλάει όλους τους άλλους μαζί του. Τα παιδιά του, τη σύντροφό του, τους γονείς του, τη δουλειά του, τις ευθύνες του και θα το κάνει σιωπηλά. Δεν θα παραπονεθεί, δεν θα ζητήσει έπαινο, δεν θα ζητήσει βοήθεια. Απλώς θα συνεχίσει να δίνει και να συνεχίζει να παρέχει και να συνεχίζει να ηγείται. Και αυτός ακριβώς είναι ο λόγος που σπάει. Επειδή μπορείς να χύσεις από ένα άδειο ποτήρι μόνο για ένα τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα πριν η ζωή σε αναγκάσει να αντιμετωπίσεις το κενό. Για μερικούς άντρες, το κάλεσμα αφύπνισης έρχεται μέσω της προδοσίας. Για άλλους είναι ένα διαζύγιο, μια οικονομική κατάρρευση, ένας φόβος για την υγεία, μια στιγμή όπου όλα όσα νόμιζαν ότι στέκονταν εξαφανίζονται. Για μερικούς άντρες, αυτό το κάλεσμα αφύπνισης έρχεται ως προδοσία. Για άλλους είναι ένα διαζύγιο. Κάποιοι είναι μια οικονομική δυσκολία, ένας φόβος για την υγεία, μια στιγμή όπου όλα όσα νόμιζαν ότι στέκονταν εξαφανίζονται. Έχω μιλήσει με πολλούς πελάτες μέσω Zoom, κλαίγοντας επειδή έχασαν τα πάντα εκτός από τον δικό τους χτύπο της καρδιάς. Και αυτό που τους πλήττει πιο σκληρά δεν είναι η απώλεια του εαυτού τους. Είναι η συνειδητοποίηση ότι δεν έχουν επενδύσει ποτέ στον εαυτό τους όλο αυτό το διάστημα. Τότε είναι που το ερώτημα αλλάζει. Δεν είναι πλέον τι πρέπει να κάνω για όλους τους άλλους. Γίνεται τι πρέπει να κάνω για μένα τώρα. Και αυτή είναι η στιγμή που η ζωή ενός άντρα μετατοπίζεται από την επιβίωση στην ηγεσία. Αρχίζει να επενδύει στην υγεία του αντί να περιμένει μέχρι να καταρρεύσει. Αρχίζει να χτίζει πειθαρχία αντί να βρίσκει δικαιολογίες. Αρχίζει να επιλέγει μια αποστολή, όχι απλώς έναν μισθό. Και αρχίζει να καταναλώνει καλύτερες πληροφορίες, όχι τον θόρυβο που τον μουδιάζει. Οι προτεραιότητες του αλλάζουν, η στάση του σώματος αλλάζει. Η ενέργειά του αλλάζει. Όλα πάνω του αλλάζουν επειδή ξυπνάει. Τελικά γίνεται ένας άντρας που καταλαβαίνει ότι αν η ευτυχία του εξαρτάται από οποιονδήποτε άλλον, είναι εύθραυστος. Αν αυτή η γυναίκα φύγει, αν αυτή η δουλειά καταρρεύσει, αν αυτοί οι άνθρωποι σταματήσουν να τον χρειάζονται, ολόκληρη η ταυτότητά του εξαφανίζεται. Γι' αυτό οι περισσότεροι άντρες είναι εξαντλημένοι. Όχι επειδή είναι αδύναμοι, αλλά επειδή έχουν χτίσει τη ζωή τους στην εξάρτηση αντί για την ταυτότητα. Το είδα αυτό με τον άντρα μου όταν γνωριστήκαμε για πρώτη φορά. Ποτέ δεν κυνηγούσε την επιβεβαίωση. Ποτέ δεν ζούσε για την έγκριση. Είχε μια αποστολή, έναν σκοπό και ήταν εξαιρετικά γειωμένος στον εαυτό του ως άντρας. Αλλά χρειάστηκαν πολλές δυσκολίες για να φτάσει εκεί. Ο τρόπος που ζούσε με ανάγκασε να ανέβω επίπεδο. Όχι επειδή μου το είπε, αλλά επειδή η παρουσία του το απαιτούσε. Οι άντρες δεν συνειδητοποιούν καν πόσο ισχυροί γίνονται. Όταν τελικά επιλέγουν τον εαυτό τους, ολόκληρο το οικοσύστημά τους αλλάζει προς το καλύτερο. Και γι' αυτό ένας άντρας που επικεντρώνεται στους στόχους του δεν απομακρύνεται. Δεν είναι εγωιστικό ή αγενές. Δεν είναι απόσταση. Αυτή είναι η προσωπική του ανάπτυξη. Και χρειάζεται απεγνωσμένα αυτόν τον χρόνο. Αυτός είναι ένας άντρας που βγάζει τον εαυτό του από την εκδοχή του εαυτού του που έχτισε από τον φόβο. Φόβο ότι δεν είναι αρκετός. Φόβος ότι θα απογοητεύσει τους πάντες. Φόβος ότι θα χάσει ανθρώπους αν σταματήσει να δίνει υπερβολικά. Και πάλι δεν είναι δίκαιο. Αλλά ένας άντρας που επιλέγει τον εαυτό του δεν χάνει ποτέ ανθρώπους. Χάνει τους λάθος ανθρώπους και προσελκύει τους σωστούς. Ένας άντρας σαν κι αυτόν δεν μένει σε μια σχέση επειδή φοβάται να μείνει μόνος.
μένει επειδή επιλέγει να είναι εκεί. Υπάρχει διαφορά μεταξύ ενός άντρα που χρειάζεται μια γυναίκα και ενός άντρα που επιλέγει μία. Η μία προέρχεται από την ανασφάλεια, η άλλη προέρχεται από την ταυτότητα. Και όταν ένας άντρας αρχίζει να δημιουργεί τη δική του ηρεμία, τη δική του πειθαρχία, την αυτοεκτίμησή του, η αγάπη που φέρνει γίνεται σταθερή, σκόπιμη και εξαιρετικά ριζωμένη. Όχι επειδή φοβάται μήπως χάσει κάποιον, αλλά επειδή επιτέλους ξέρει ακριβώς ποιος είναι χωρίς αυτόν. Έχω δει άντρες στο πρόγραμμά μου να μου λένε «Λεν, είμαι παντρεμένος 20 χρόνια και αυτή είναι η πρώτη φορά που κάνω κάτι για τον εαυτό μου». Και ειλικρινά μου ραγίζει λίγο την καρδιά, αλλά με κάνει και περήφανη επειδή επιτέλους ξυπνούν και ανακτούν τη δύναμή τους. Το φαινόμενο κυματισμού είναι τρελό. Γονείς καλύτερα, ηγούνται καλύτερα, επικοινωνούν καλύτερα, εμφανίζονται διαφορετικά στον γάμο τους, όχι από υποχρέωση, αλλά λόγω της ταυτότητάς τους που χτίζουν. Όταν ένας άντρας γνωρίζει την αξία του, γίνεται επικίνδυνος με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Όχι